Crazy Boy Vlogs και σήμερα θα κάνω το vlog 2. Sorry που έχω καιρό να κάνω βίντεο και αυτό θα κάνω το vlog 2. Και θα πάμε στα One Salonika και θα πάμε και γύρω. Ok. Δείξαμε τον δρόμο. Δεν είναι κάτι φως μου, πες γεια ρε. Γεια! Γράφει το κινητό. Σαν να ξέρετε, μιλάω και κάποια κυπριακά. Οκ. Λοιπόν, θα πω ένα άσχετο πράγμα. Από το Survivor είμαι με τους μαχητές και μου αρέσει ο Κωνσταντίνος Βασάλος. Εσένα ποιος αρέσει? Εμένα με αρέσει ο Μπο από τους διάσημους επειδή είναι λίγο ράπερ. Επειδή είναι rapper. Και τι σημαίνει επειδή είναι ράπερ? Και τραγουδάει γαμάτι τραγούδια. Ακούσατε γαμάτι τραγούδια. Να ξέρετε, θα κάνω και βίντεο στο κανονικό μου κανάλι. Σας ζητώ συγγνώμη που δεν έχω κάνει εδώ και ένα μήνα βίντεο. Γιατί βαριόμουν και δεν ξέρω τι βίντεο να κάνω. Δουλειά και από μένα sorry που δεν κάνω πολλά βίντεο, αλλά βαριέμαι να κάνω συνεχώς. Όποιοι έχω κάνει subscribe στο Βαλεντίνο, να ξέρετε ότι εγώ το κάνω, γιατί δεν έχει μάθει ακόμα να κάνει. Και θα προσπαθήσω να κατεβάσω το Sony Vegas Pro 14, αλλά δεν μπορώ. Okay, και χρησιμοποιώ το Power Director και αυτό με βοηθάει. Για σε λίγο φτάνουμε εδώ στα One. Ναι. Θα σας δείξω και πώς είναι μέσα και τι έχει, ας πούμε. Okay. Να δω το One Salonika. Και πάμε! Είναι ο Σκλαβενίτης, τα McDonald's, τα Nike, τα Hot Pot, τα Cinnabon, το παραδοσιακό, τα One Salonika και... ναι, και τα Nike. Και ας πάμε στον δεύτερο όροφο. Οκ, και θα δείξω τα McDonald's από κοντά και τα άλλα μαγαζιά. Οκ, στον δεύτερο όροφο μόνο τα fast food, οκ. Φύλλα, τα κρυβά παπούτσια. Στο περίπτωση και αγόρασε άλλη Coca-Cola με 90 λεπτά. Ακόμα να τελειώσει το γύρο γιατί μας λέμε πάρουμε να δω το Τζόκερ και... Και ακόμα τρώνε, έχουν χορτάσει ήδη, αλλά το έχω φάει. Οκ, και τα λέμε μόλις φάω. Δεν είναι τα κρύβα παπούτσια, υπάρχουν και άλλα κρύβα παπούτσια, αλλά λέω ότι είναι για... εγώ νομίζω ότι τα αυτά κρύβα παπούτσια. Οκ, τα Jant. Ωραία ρούχα. Camel Active Outlet. Outlet που είναι κλειστά. Είναι δίκα στις σκαλιές. Πολλά για τα λακτικά, αυτοκίνητα. Οκ. Άμα ακούγονται πολύ φασαρία, sorry. Οκ. Το Cineplex, ο κινηματογράφος, το My Yogurt, το Cinnabon, το Guru 1821, το άλλα κιλάτο, τα αρχικά McDonald's. Οκ. Και τώρα θα παραγγείλουμε γύρω. I've seen you, I've patrolled these empty thoughts before, but I'm fixed now on the cure. I'm holding on to the last rock on the mountaintop, and I'm begging for your love. Do you remember the type of folk we used to be, and the simple souls we used to see, Do you remember a fallen man with no escape? It seemed he lives in yesterday, If you play away, well I forgive you once again. I'm losing patience. Ένα ουλάμ, πλάκα μου κάνετε. Έλβης δηλαδή. I've seen you, I've patrolled these empty thoughts before, but I'm fixed now on the cure. I'm holding on to the last rock on the mountaintop, and I'm begging for your love. Do you remember the type of folk we used to be, and the simple souls we used to see, Do you remember a fallen man with no escape? It seems he lives in yesterday, If you play away, well I forgive you once again. I'm losing patience, and I know for sure that we've been right here before.
crying. I've been playing, you're coming back for more. Do you remember the type of folk we used to be and the simple souls we used to see? Do you remember a fallen man with no... Στο γύρο μου και θέλω να σας πω λοιπόν αφού να κάνω βίντεο στο gaming στο κανονικό μου κανάλι, γράψτε τι βίντεο θέλετε να κάνω, gaming, Q&A ή οτιδήποτε άλλο εκτός από προαθλήσεις. Πάρα πολύ ωραία. Το περίπτωμα και αγόρασε άλλη Coca-Cola με 90 λεπτά. Βλέπετε. Ακόμα να τελειώσει το γύρο γιατί μας λέμε πάρουμε να δω το Τζόκερ και να δώσουμε Για ακόμα τρώνε, έχουν χορτάσει ήδη αλλά το έχουν φάει. Οκ. Και τα λέμε μόλις φάω. Λοιπόν, δύο ακόμα έχουμε και τελειώνει το γύρο. Τελείωσα. Οκ. Σε ένα βίντεο. Μουρίνι, θα σε φάω. Στο Μαδρίτη 21 αιώνα. Πάω το γύρο μου και τώρα θα πάμε σπίτι. Η ώρα τώρα είναι 10 και 4. Άντε να έρθει και τα μαγιά. Πάμε πάρα πολύ. Θα πάμε αύριο λουκάνικα. Παιδιά, φάγαμε, χορτάσαμε πάρα πολύ. Δεν ξέρω, έχω χορτάσει πάρα πολύ. Αυτός ο γύρος, παιδιά, είναι τόσο τεράστιος. Θα σας πω, σαν τα νάσου εδώ. Oh my God, Όσοι μένουν στη Θεσσαλονίκη τα Παμπάτσικα, έναν τεράστιο γύρο κάνει 2 και 20. Οκ. Σας κάντε ένα like and subscribe. ναι, και παιδιά, κάντε like στο The Crazy Boy vlogs. vlogs Και επίσης, κάντε και σε μένα που με λένε Hero Diamond. οκ. Και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Γεια σας.